Γιόγκα σημαίνει σύνδεση, ένωση. Το σώμα και η αναπνοή μας δηλαδή είναι σε απόλυτη αρμονία με το νου και την ψυχολογική μας κατάσταση. Μια διαχρονική αρχαία μέθοδος ευζοίας, πλέον παγκόσμια διαδεδομένη. Προγενέστερη όλων των γνωστών θρησκειών και φιλοσοφικών συστημάτων, διατηρήθηκε στην Ινδία και από εκεί πρόσφατα διαδόθηκε στο δυτικό κόσμο. Μια μέθοδος που βοηθά τους ασκητές να έχουν αρμονία, υγεία, ηρεμία αλλά και ευεξία. Η γιόγκα είναι για όλους και όποιος δοκιμάζει ενθουσιάζεται. Το ίδιο πάθαμε κι εμείς. Κάναμε το πρώτο μας μάθημα και σίγουρα θα ξανακάνουμε. Η Πιέρα ανέλαβε να μας μοιήσει στη γιόγκα και εμείς αφεθήκαμε. Η ηρεμία διακρίνεται ακόμη και στο λόγο της. Πόσες φορές σε μια μέρα είσαι αγχωμένη και όταν γυρνάς σπίτι και τσαπλώνεις αναρωτιέσαι γιατί σε πονούν οι ώμοι ή το κεφάλι? Μπορείς να κάνεις κάτι πολύ απλό. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Είσαι εκεί? Είσαι μέσα στο κορμί σου? Μπορείς να απελευθερώσεις τους ώμους σου? Μπορείς να βάλεις τη γιόγκα στην καθημερινότητά σου? Can you let your face soften? Can you bring yoga into your daily life? Μπορεί οι ασκήσεις να φαίνονται εύκολες, είναι όμως οι κατάλληλες για να σε γυμνάσουν και ταυτόχρονα να σε ηρεμήσουν. Με μία φράση θα μπορούσαμε να πούμε ότι η φιλοσοφία της γιόγκα συμπυκνώνεται σε αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι «νους υγιής εν σώματι υγιή». Και όσο περνάει η ώρα και ο ήλιος πέφτει, το τοπίο ομορφαίνει κι άλλο. Πώς να μην γαληνέψεις.